Είναι καλή πρώτη επαφή με την μπάλα, αφού κατάφερε να του περάσει μια δύσκολη πάσα ο Τόμας. Φυσικά όσο παίζεται το μάτς υπάρχει έλεγχος της φάσης. Μαρτίνς μπροστά από τον Τάισον, προτιμά να παίξει με τον Κωνσταντέλια, κοιτάζει και πάλι απέναντι ξανά για τον Σάστρε. Τώρα βγαίνει ο Κίνη. Σάστρε, η σέντρα, κοντράρι, Ζίβκοβιτς γυρίζει, Τάισον! 1-0 ο ΠΑΟΚ στο 26. Βρήκε την μπάλα στρωμένη μπροστά του και την στέλνει στα δίχτυα. 1-0. Ο Βραζιλιάνος δίνει προβάδισμα στον ΠΑΟΚ. Γκολ νούμερο 3 στη σεζόν στο πρωτάθλημα. Έκτος σε όλες τις διοργανώσεις. Πρώτο της καριέρας του σε 7 μάτς απέναντι. Σεντράρει ο Ισπανός, πολλά φάλτσα για την κεφαλιά του Ζέλσον Μαρτίνς. Κόρνερ ο Κοτάρσκι. Παίζεται το μάτς. Πόρτα στο 31. Ασούρας. Πρώτο κόρνερ για τον Ολυμπιακό. Βλέπετε και το Λουτσέσκου να λέει όχι. Πολλά φάλτσα, περίεργη τροχιά. Τσικίνιο στο κόρνερ. Έχει χώρο ο Ποντένσε να υποδεχθεί την μπάλα, άνοιξε το κοντρόλ. Όρτα πρόλαβε Ποντένσε. Σάστρε μπροστά του. Τον απέφυγε. Συγκλίνει. Κάνει και ένα σουτ το οποίο έχει κοντράρει και είναι κόρνερ, τρίτο για τον Ολυμπιακό. Τώρα ετοιμάζονται οι αλλαγές. Συνομιλίο με τη Λίμπαρ. Βλέπετε κόντραρε η μπάλα. Με ητέ ψηλά. Τάισον ο επόμενος που απομακρύνει. Ο Κωνσταντέλιας τρέχει και πρόλαβε. Απέναντι ανεβαίνει ο Ζίβκοβιτς. Έκοψε την μπάλα. Απέφυγε τον Κίνη. Τέτα τέτο Ζίβκοβιτς. Απέναντι στο Τζολάκι. Ζίβκοβιτς. 2-0 ο ΠΑΟΚ στο 65. Ο Άντρια Ζίβκοβιτς. Από κόρνερ του Ολυμπιακού ο ΠΑΟΚ φεύγει στην κόντρα και κάνει το 2-0 πριν κάνει τις επόμενες κινήσεις του ο Μεντιλίμπαρ. Ακριβώς 2-0 ο ΠΑΟΚ. Πολύ σημαντική η ντρίμπλα του Κωνσταντέλια πάνω στον Κίνη. Τώρα γίνονται οι αλλαγές. Εδώ αποφεύγει τον Κίνη. Τέτα τέτ ο Ζίβκοβιτς εκτελεί τον Τζολάκι. 2-0. Γκολ νούμερο 8 στο πρωτάθλημα, 16 σε όλες τις διοργανώσεις. Τέταρτο στην καριέρα του σε 18 μάτς απέναντι στον Ολυμπιακό. Ο σκόρερ της τελευταίας νίκης του ΠΑΟΚ απέναντι στους Ερυθρόλευκους. Κάνει το 2-0. Ζίβκοβιτς που δείχνει 10 λεπτά με τα χέρια του προς τον πάγκο. Τόσο λέει ότι αντέχει ακόμα. Είμαστε στο 65. Μπήκαν ο Φορτούνης και ο Αποστολόπουλος εντωμεταξύ. Κυνηγάει ο Έσε. Τάισον φτάνει έξω από την περιοχή. Ο Μούργκ πρώτη επαφή με την μπάλα. Για το γύρισμα ο Τζολάκης, κόρνερ. Ο βοηθός, δεν υπάρχει φάση. Αποστολόπουλος. Σέντρα για την κεφαλιά του Ζωάο Καρβάλιο. Στο δεύτερο ημίχρονο εύκολα μάζεψε ο Κοτά. Σέντρα. Σαμάτα στο πρώτο δοκάρι. Out. Παρατηρήσει του διαιτητή. Μπάμπα. Ρέτσος. Πρώτος στην μπάλα. Βοηθός δεν σηκώνει σημαία και ο Τάισον. Σουτάρι, out. Τα τρομερό σουτ. Ναι, βρίσκει και λίγο στον Κοτάρσκι αφού πάει η μπάλα στο δοκάρι. Για να το δούμε και από εδώ. Ναι, στο χέρι του. Ο Ολυμπιακός βρίσκει την